Μιχάλη, κατηγορία Ε11 τα τελευταία χρόνια έχει ανέβει από πλευράς συναγωνισμού, έχει ανέβει και ο ρυθμός. Πώς ανταπεξέρχεστε πραγματικά σε αυτές τις απαιτήσεις της δύσκολης κατηγορίας? Είναι ευχάριστο για σας, είναι αγχώδες, θα μπορούσα να το πω? Είναι αγχώδες, είναι ευχάριστο βασικά και ευχαριστώ πολύ την οικογένειά μου, τα παιδιά μου που ασχολούνται με το αυτοκίνητο, γιατί είναι η μηχανική του αυτοκινήτου, και το χορηγό μου, ας πούμε, ο χορηγός με βοηθάει για να μπορέσω να κάνω αυτό το πράγμα που κάνω. Σε βλέπουμε σχεδόν σε όλους τους αγώνες του πρωταθλήματος. Πόσο κουραστικό είναι για έναν ιδιώτη οδηγό, έτσι, που δεν υποστηρίζεται από μια μεγάλη ομάδα πίσω του, να κάνει αυτό το πράγμα? Κουράζεσαι ανάλογα τις φιλοδοξίες που έχεις. Εγώ θέλω ένα πολύ καλό τερματισμό, μια καλή παρουσίαση του αυτοκινήτου, γιατί εμπιστεύεται ο χορηγός το όνομά του επάνω σε μένα αρκετά χρόνια και θέλω να είμαι καλός απέναντί του. Μ' αρέσει ένας καλός τερματισμός, τίποτα άλλο. Okay. Σε αυτόν τον αγώνα λοιπόν πιστεύουμε σε αυτό το κομμάτι ή στοχεύεις και κάτι περισσότερο? Για κάτι πιο πολύ, περισσότερο. Καλή επιτυχία λοιπόν. Είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Για λύσιμο. Ξέρω εγώ. Άφησες εδώ μισό αυτοκινητία για να βγεις εύκολα. Τους πηδήξαμε.